Επόμενο στάδιο νομίζω, αφού βάψαμε το αυτοκίνητο, είναι να βάλουμε το μοτέρ, να βάλουμε το σαλόνι και σιγά σιγά να γίνεται αυτοκίνητο. Hello guys, καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του toxictv.gr. Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο που πραγματικά θα δούμε δράση σε αυτή εδώ τη σεζόν. Θα βάλουμε λοιπόν το μοτέρ, έχουμε βάψει ήδη το μηχανοστάσιο, το είδατε στο προηγούμενο επεισόδιο, έχουμε βάψει το εσωτερικό και σε αυτό το επεισόδιο, αν και θα κρατήσει πάρα πολύ καιρό, γιατί είναι εργασίες οι οποίες δεν μπορούν να γίνουν μέσα σε μια μέρα, μέσα σε μια εβδομάδα, μπορεί και μέσα σε ένα μήνα. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος όμως ξέρει πάρα πολύ καλά αυτά τα αυτοκίνητα, ξέρει πάρα πολύ καλά τη δουλειά αυτή, έχει φτιάξει πάρα πολλά αυτοκίνητα από το μηδέν και αυτό μας βοηθάει γιατί έχει την εμπειρία να το κάνει και πιο γρήγορα και πιο σωστά. Σε αυτό λοιπόν το επεισόδιο θα δείξουμε πώς μπαίνει μέσα το μοτέρ, θα δείξουμε το σαλόνι, κάποια πράγματα που είναι καλωδιώσεις και είναι πάρα πολύ περίπλοκα. Δεν θα μπούμε στη διαδικασία να τα δείξουμε γιατί έχει να κάνει περισσότερο με, όχι την εικόνα, έχει να κάνει με την ουσία ότι πρέπει να γίνουν και επιδιορθώσεις πάνω στις καλωδιώσεις, πάνω σε καλώδια, έχει να κάνει με ρεύματα. Ένα λάθος να γίνει μπορεί να μην παίρνει μπροστά το αυτοκίνητο. Οπότε και εγώ δεν θέλω να είμαι πάνω από το κεφάλι του Αλέξανδρου που θα το γνωρίσετε σε αυτό το επεισόδιο και θα δείξουμε κυρίως πώς αυτό εδώ πέρα, αυτή η μάζα με τα σίδερα θα μεταμορφωθεί για ακόμα μια φορά σε αυτοκίνητο. Πριν ξεκινήσει το επεισόδιο θέλω να θυμίσω ότι βλέπετε εδώ πέρα και μπλουζάκι αυτό Toxic με το e-shop μας, με τα αγαπημένα σας προϊόντα, αυτόματα αποκτάτε και συμμετοχές στα Build to Give. Είναι πολύ βασικό γιατί στηρίζοντας το κανάλι μπορούμε να κάνουμε και τέτοια project πράξη αλλά και ακόμα περισσότερα. Οπότε πάμε να βρούμε τον Αλέξανδρο, να τον γνωρίσουμε για πρώτη φορά και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να φτιάχνουμε το αυτοκίνητο. Φύγαμε. Αλέξανδρε, βλέπω εδώ πέρα έχουμε κάνει δουλίτσα, έτσι. Καλησπέρα. Καλησπέρα Δημήτρη. Σχεδόν τελειώνω, τι εννοείς? Σχεδόν τελειώνεις. Για πρώτη φορά ο Αλέξανδρος, παιδιά, ένα παιδί που βρίσκεται πίσω από αυτή τη σωτηρία του αυτοκινήτου. Εγώ θέλω να σου πω ένα μεγάλο μπράβο. Να είσαι καλά, Δημήτρη μου. Είναι πολύ ωραίο αυτό που κάνουμε. Νομίζω μου το λέγεις και πριν πίσω από την κάμερα ότι σώζουμε ένα αυτοκίνητο, έτσι δεν είναι? Εντάξει, ένα πάρα πολύ δύσκολο project. Κατεστραμμένο θα έλεγα. Αλλά εντάξει. Να είναι καλά ο Γιώργος να το χαρεί. Έτσι. Θα ήθελα να το ξαναδώ στον δρόμο. Η γνωριμία σου με τον Γιώργο, το μεταξύ τον ιδιοκτήτη, πάει πολλά χρόνια πριν. Ναι, γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Οπότε νομίζω ότι είναι ένα παραπάνω κίνητρο και για σένα να κάνετε βόλτες ξανά με αυτό το αυτοκίνητο. Ναι, ισχύει, αλλά το κυριότερο είναι να πάμε στο Βόλο να πιούμε και κανένα τσίπουρο. Έτσι. Γιώργο, αυτό κράτα το, έτσι. Χρωστάει πολλά τσίπουρα βασικά. Έτσι ακριβώς. Τι έχεις κάνει ακριβώς τώρα στο αυτοκίνητο, πού βρισκόμαστε? Κοίτα, αυτή τη στιγμή έχω περάσει τους γκετσέδες πίσω. Έχω βάλει την καλωδίωση την μπροστινή, δηλαδή όλοι εδώ και μπροστά μηχανοστάσιο. Απομένει να περάσει και την υπόλοιπη καλωδίωση μέχρι πίσω και μετά ρίχνουμε μοτέρ. Ρίχνουμε μοτέρ. Ακούγεται εύκολο το μεταξύ, σε φάση πάμε τώρα να ρίξουμε μοτέρ, αλλά απαιτεί χρόνο. Θα μπορούσαμε, αλλά θα με δυσκολεύσει να κάνω τα υπόλοιπα, οπότε θα το καθυστερήσουμε λίγο ακόμα. Θέλω να μου πεις το κομμάτι αυτό της καλωδίωσης, το είπα και στην αρχή του βίντεο. Απαιτεί συγκέντρωση, απαιτεί χρόνο. Αυτό κοίταξε να δεις. Μην ξεχνάμε ότι έχουμε να κάνουμε ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι 30 και βάλε χρονών πλέον. Ζημιές έχει σίγουρα. Καταστροφικές από την πλημμύρα. Όχι από την πλημμύρα και μόνο, από τη χρήση και από τους ανθρώπους που έχουν βάλει χέρι σε αυτά απάνω. Γιατί κανένα δεν έχει μείνει και αλόβητο. Λοιπόν, οπότε η καλωδίωση έχει επισκευαστεί. Συνάντησες προβλήματα, έτσι? Ναι, εννοείται πως έχω συναντήσει προβλήματα. Εντάξει, αλλά δεν μασάμε. Κοίτα, την επόμενη φορά που θα ξανάρθεις από εδώ, θα είναι όλα περασμένα μέχρι πίσω. Θα δούμε εδώ πέρα καλώδια δηλαδή. Καλώδια, τα μοτέρ της κουκούλας, όλα αυτά εδώ τα υπόλοιπα. Θα αφήσω τη μοκέτα να τη βάλουμε μαζί. Τέλεια. Και το ταμπλουδάκι. Θα το βάλουμε μαζί. Θα το βάλουμε μαζί αυτό. Θέλω να βάλω χέρι, να το ξέρεις. έχω ετοιμάσει ήδη. Έχει πέσει και εκεί ένα έτσι καλό restoration στο ταμπλουδάκι γιατί ήταν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Ανυπομονώ να το δω και αυτό να ξέρεις. Και τα παιδιά. Θα το δεις. Και μετά προχωράμε. Βάζουμε μοτέρ. Βάζουμε μπροστά. Φεύγουμε. Πάμε βόλτα. Έλα, Μίτσο, μας πήρε η νύχτα. 2 μέρες μετά, Αλέξανδρε, βλέπουμε ότι είναι έτοιμο το μοτέρ να μπει πάνω. Έτοιμο είναι. Με φώναξες να βοηθήσω. Πρέπει να μαυρίσεις και εσύ λίγο τα χεράκια σου. Τι θα κάνουμε τώρα? Για πρώτη φορά σε βίντεο θα βάλουμε χεράκι, αλλά πριν ξεκινήσουμε το μοτέρ, να δείξουμε λίγο τι έχεις κάνει αυτές τις 2 μέρες. Έλα. Για πάμε μέσα. Είμαι περίεργος τώρα που σιγά σιγά γίνεται αυτοκίνητο το RX-7. Α, καλά, εντάξει. Δεν σε προλαβαίνω, έτσι. Βλέπω λοιπόν το έχουμε σηκώσει ήδη. Είναι τα πάντα στη θέση τους. Φρένα, καλωδιώσεις, πλαστικά, παγουράκια, τα πάντα. Μέσα, μοκέτες. Μοκέτες, για έλα να δείξουμε. Φύγαμε. Εντάξει. Νομίζω, το βλέπετε, αρχίζει και παίρνει μορφή
Να πούμε κάτι που μου είπες πριν όταν πρώτο ήρθα. Βλέπετε ότι από κάτω, παιδιά, η μοκέτα δεν έχει κάτι. Πρέπει να μπει όμως κάτι για την ηχομόνωση. Ναι, θα πρέπει να βάλουμε καινούριους και τσέδες. Ωραία, οπότε Νόντα, να ξέρεις το επεισόδιο, θα πρέπει να βάλουμε και τσέδες. Βλέπω ότι όντως παίρνει μορφή και μου αρέσει πάρα πολύ όλο αυτό. Κάτι γίνεται. Οπότε, πάμε τώρα να βάλουμε ταμπλό. Θέλω να δείξουμε και την κατάσταση του ταμπλό, γιατί θέλω να το τονίσω. Το ταμπλό που θα σας δείξω μαζί με τον Αλέξανδρο είναι το ταμπλό που είχε το αυτοκίνητο και πλημμύρισε. Το έχει φτάσει σε μια κατάσταση, το έχει καθαρίσει τόσο πολύ που είναι σαν καινούριο. Εγώ δεν το κατάλαβα, του λέω πήρες καινούριο. Οπότε θέλω να το δούμε πριν το βάλουμε. Ναι, δυστυχώς το ταμπλό αντικατάστασης μας το κάψε ο ήλιος. Ναι. Δεν μας έκανε τη χάρη, οπότε. Από το κόκκινο. Ναι, και μπήκαμε στον κόπο να το καθαρίσουμε. Τι έκανε. Εντάξει, παίρνουμε ό,τι είναι καλύτερο από το κόκκινο και το συνδυάζουμε με ό,τι υπάρχει ακόμα διαθέσιμο. Mix and match. Mix and match. Μ' άρεσε. Lego. Έτσι. Λοιπόν, οπότε πάμε να δούμε το ταμπλό και να το βάλουμε πάνω στο αυτοκίνητο. Πήρα το ταμπλό από το πλημμυρισμένο και το πλήνα. Μιλάμε ότι. Μπράβο, αν το γυρίσουμε, κοιτάξτε το καθάρισα, μέσα. Ό,τι ζημιές είχαν οι πλεξούδες τις έφτιαξα. Σκουριές τα πάντα όλα έχουν βαφτεί, καθαριστεί. Φαίνεται. Πάμε Δημήτρη, θα κάνουμε δουλίτσα. Πάμε να το βάλουμε πάνω. Άντε, σε έβαλα να κάνεις και εσύ λίγο δουλειά. Πώς αλλάζει το αυτοκίνητο κατευθείαν. Λίγο πιο πάνω. Εκεί είσαι. Λίγο πιο κάτω. Έχει μια τρυπούλα που μπαίνει. Αυτό ήταν. Έχουμε ταμπλό στο αυτοκίνητο. Σε λίγο θα μπορούμε και να το οδηγάμε με τιμόνι. Σούπερ. Σούπερ. Πάμε να βάλουμε μοτέρ. Πάμε να βάλουμε μοτέρ. Αυτό είναι το δισκοπλάτο. Αυτό λοιπόν είναι το δισκοπλατό μας. Α, καλά, είναι σαν καινούριο. Είναι καινούριο. Το κάναμε καινούριο. Το κάναμε καινούριο. Δεν ήταν σε αυτή την κατάσταση, φαντάζομαι, όταν πλημμύρισε το αυτοκίνητο. Όχι, είχαν σκουριάσει τα πάντα όλα. Είχαν γίνει μια μάζα, ένα σώμα όλα. Έτσι, καθαρίσαμε να πούμε ξανά το μοτέρ, όπως το είδατε εδώ πέρα, παιδιά. Και να πούμε, Αλέξανδρε, ότι θα το βάλουμε το μοτέρ μαζί με το σασμάν. Ναι, έτσι λέω. Είναι πιο εύκολο. Να γλιτώσουμε λίγο δουλειά, ναι. Έτσι. Αφού εντάξει. Δεν μπορώ, μεγάλωσα, με πιάνει και η μέση μου να με συνέχεια το κάνω. Θα βοηθήσω κι εγώ, είπαμε. Θα βοηθήσει κι εσύ. Σπρώξε. Λίγο δεξιά, λίγο αριστερά, κουνέσει πίσω. Αυτό είσαι. Αυτό ήταν. Λίγο κάτω. Αυτό ήταν. Αυτό ήτανε. Μπήκε και το σασμά πάνω στο μοτέρ. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι σιγά σιγά. Ξέρεις πόση ώρα έκανα να το βγάλω? 40 λεπτά. Ξέρεις πόση ώρα κάναμε για να το βάλουμε? 5 δευτερόλεπτα. Δεν έβγαινε, είχαν γίνει ο ένα εκεί μέσα όλα. Να πούμε ότι έχει καθαρίσει το σασμάν. Όσο μπορούσε. Όσο μπορούσε. Το μοτέρ είναι καθαρό. Είναι όλα πάνω. Είδα και μπουζί καινούρια. Μπουζί, μπεκ, μπεκέρες, όλα είναι. Τα περιποιήθηκα. Έτσι. Και αφού τώρα έχω ζεσταθεί και φοράω τα γαντάκια μου, πάμε να το ρίξουμε πάνω στο αυτοκίνητο. Η μεγάλη στιγμή, Αλέξανδρε. Η μεγάλη στιγμή. Πάμε να το βάλουμε μέσα στο αυτοκίνητο. Θα βοηθήσω, μου πες εγώ τώρα με την κλίση. Ναι, ίσως χρειαστεί να το σπρώξουμε και λίγο γιατί εδώ είναι ανηφόρα. Θα γεμίσει, παιδιά, το ρόλο αυτό σιγά σιγά. Μετράμε αντίστροφα. Εσείς εδώ πέρα στο βίντεο σε λίγα λεπτά θα το ακούτε να παίρνει μπροστά. Εμείς εδώ πέρα έχουμε πολλή δουλειά ακόμα. Πάμε. Περίμενε. Αν το αφήσεις θα κουμπίσεις πάνω Ναι, αν φύγει. στη γέφυρα. Ναι. Πρέπει να έρθει λίγο πιο μέσα. Τέλεια. Κολλήσαμε λίγο εδώ πέρα. Λύνουμε το βεντιλατέρ. Για να πιέσω εγώ μετά εδώ Τις πέρα. καταστάσεις. Έτσι, να πιέσω τις καταστάσεις και να το βάλουμε μέσα. Δεν γίνεται. Θα μπει, θέλει δεν θέλει θα μπει. Έφυγε λοιπόν το βεντιλατέρ. Μας εμπόδιζε. Ωραίο. Λοιπόν, Τώρα έχεις δύναμη. ναι.
Σε βάζω. Ναι. Τέλεια. Τέλεια. Έχει περάσει εμένα. Βαστάς. Βαστάω. Σε έχω παιδέψει, Δεν πειράζει. Επιτέλους βάζω χέρι. Τέλεια. Εντάξει. Δεν θα μας βρίσουνε ότι το Μπήκε. γρατζουνίσαμε. Μπήκε. Αλέξ. Μπράβο ρε φίλε. Παιδιά, μπορώ να πω ότι δυσκολεύτηκα λίγο. Πρέπει να βάλω όλο το βάρος του σώματός μου. Αλλά μπήκε. Σιγά σιγά μπαίνουμε στην τελική ευθεία. Λαχάνιασες. Λίγο ναι είναι η αλήθεια. Έλα. Πρώτη φορά λαχανιάζω. Το πρώτο σου. Είναι το πρώτο μοτέρ που βάζω. Καλά, δεν έχει μπει ακόμα. Θέλει ακόμα. Θα κατεβάσω λίγο. Ωραία. Εκεί. Ωραία. Είμαστε στη φάση που βάζουμε τώρα τον επιλογή ακριβώς στη θέση του. Σωστά, Άλεξ. Ωραία. Για να δούμε που είμαστε εδώ. Το βάλαμε όμως. Δεν έχεις να πεις. Έβαλα χεράκι. Ωραία εμπειρία. Θα συνηθίσω τώρα και θα θέλω όλη την ώρα να βγάζω και να βάζω μοτέρ. Λες. Θα κάνω swap σε κάθε αυτοκίνητο που παίρνω. Αλλά το χαίρομαι πολύ, παιδιά, πραγματικά. Γιατί το ξεκινήσαμε τώρα πάλι όλο αυτό από το 0. Βάψαμε μηχανοστάσιο. Έχει μπει η καλωδίωση. Μπαίνει τώρα σιγά σιγά η καρδιά. Όλο αυτό αρχίζει και παίρνει όντως ζωή. Και είναι πολύ ωραίο. Έλα να δείξουμε λίγο κάτι. Όταν λέω ότι βάλαμε το σημείο του επιλογέα, είναι εδώ πέρα. Αν δείτε, έχει μπει το σημείο του Σασμάν. Σε αυτό το σημείο το έχουμε κεντράρει. Και τώρα αυτή τη στιγμή πάμε πάλι μπροστά. Προσπαθούμε. Το θέμα είναι να πέσει το μοτέρ Ακριβώς. πάνω στις βάσεις του. Να πέσει πάνω στις βάσεις. Εδώ είμαι ακριβώς. Τέλεια. Ωραία. Και κάτσε τώρα να πάω εγώ από κάτω. Να τη δω που πρέπει να πάει. Τράβα, τράβα. Εκεί. Και πάμε την άλλη. Έκατσε. Έτοιμο. Έτοιμο. Γιώργο, έλα πάρ' το και φύγε. Σούζα το έχουμε κάνει να κάνει το αυτοκίνητο πλέον. Μπήκε και η βιδούλα. Γερανός τέλος. Εντάξει, δεν στο είχα. Για πρώτη φορά καλά τα πήγες. Καλά το πήγα, όντως. Δεν το περίμενα. Δεν στο είχα. Για κάνε και το κλασικό. Πουθενά δεν πάει. Έτσι. Οπότε, σε αφήνω να κάνεις τα υπόλοιπα. Στην ησυχία μου, ναι. Έτσι, με ηρεμία, γιατί αυτά θέλουν ηρεμία. Να πούμε ότι όταν ξαναέρθουμε, παιδιά, θα το βάλουμε μπροστά. Θα σε πάρω τηλέφωνο και θα στο μαρσάρω. Και θα έρθουμε εδώ πέρα να το δούμε πλέον ζωντανό. Το απόλυτο JDM, γι' αυτό φοράω και αυτό το φουτεράκι. Έφτασε λοιπόν η στιγμή, παιδιά, να δούμε το πιο διαχρονικό αυτοκίνητο που έχουμε φτιάξει μέχρι στιγμής στο κανάλι μας. Ένα αυτοκίνητο το οποίο πριν κάποιους μήνες πολλοί γράφατε στα σχόλια ότι είναι για πέταμα, ότι δεν αξίζει να ασχοληθείς και πολλά άλλα. Αλλά είχα πει ότι επειδή είναι ένα αυτοκίνητο που έχει συναισθηματική αξία για τον Γιώργο, θα βάλουμε όλα τα δυνατά μας και θα επιστρέψει στους δρόμους. Θα επιστρέψει άραγε. Για έλατε να δείτε. Αλέξανδρε. Καλώς τα παιδιά. Μετά από μέρες βλέπουμε... Και πολύ υδρότα. Και πολύ υδρότα σίγουρα. Δεν ξέρω τι έχει περάσει, αλλά βλέπουμε το μοτέρ πάνω
με καλωδιώσεις, τα πάντα. Μου έχεις πει το έχεις βάλει μπροστά. Μίλα μου για τις τελευταίες μέρες εδώ πέρα. Ξενύχτια, πολλά ξενύχτια. Για να γίνουν όλα και να μπουν όπως πρέπει στη θέση τους, θέλει χρόνο δυστυχώς. Αλλά βλέπουμε ότι πραγματικά το αποτέλεσμα νομίζω μας δικαιώνει, γιατί το βάλες και μπροστά και μου είπες ότι σήμερα που θα το ακούσουμε είναι ένας λόγος πραγματικά για να μην παρατάν κάποιοι άνθρωποι τα όνειρά τους. Είναι βασικό αυτό το πράγμα. Ήταν το όνειρο του Γιώργου αυτό εδώ πέρα το πράγμα, καταστράφηκε. Και όσο δύσκολο και να φαίνεται κάτι, αν το θες, αν το αγαπάς και προσπαθήσεις και αν έχεις και ανθρώπους δίπλα οι οποίοι στηρίζουν αυτό το κομμάτι, νομίζω ότι μπορείς να τα καταφέρεις. Μπράβο και πάλι μπράβο. Να είσαι καλά, Δημήτρη μου. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο ανάποδα. Για πες. Πριν ακούσουμε το αυτοκίνητο, θέλω να δούμε λίγο το εσωτερικό. Έλα, πάμε. Λοιπόν, για να δούμε το εσωτερικό. Αυτό το εσωτερικό, εντάξει, αυτό το εσωτερικό έχει γίνει σαν εργοστασιακό. Μπαίνω κανονικά, ντρέπομαι να μπω. Μπες. Έχουμε και τα σκία, στρελέ, τα πάντα εδώ. Αν μας ενοχλεί ο ήλιος. Βλέπω και νέα πράγματα εδώ πέρα. Το κοντέρ κανονικά, βλέπετε χωρίς χώμα το κοντέρ. Και η κόρνα δουλεύει. Και η κόρνα δουλεύει εδώ πέρα, το βλέπετε. Έχουμε και φώτα στο καντράν. Ναι. Ελάτε να δείτε λίγο. Γιώργο, αυτό δεν το είχες ούτε πριν. Το είχε. Το είχε. Το είχε και γι' αυτό ήθελε ξανά. Τα ίδια χρώματα. Ναι. Εγώ δεν έχω ξαναμπεί μέσα σε FC, παρόλο που είναι ακόμα σε αυτή την κατάσταση. Πολύ μπροστά, έτσι. Ναι, είναι ωραίο. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα και την κουκούλα πάνω. Εντάξει, είναι τρομερό. Το σκισιματάκι αυτό το είδα. Νόντα, σε φωνάζει το FC. Μαζί είπαμε και με τους κετσέδες κάτω στο πάτωμα. Ναι. Θα πάρει λίγο αγάπη από τον Νόντα γιατί τη χρειάζεται. Την περισσότερη αγάπη την έχει πάρει από σένα. Εντάξει. Έχω κάνει αρκετή δουλίτσα, η αλήθεια είναι. Και τώρα νομίζω ήρθε η ώρα, ξέρεις τι θα ζητήσω. Να το βάλω εγώ μπροστά. Άντε, βάλ το. Αλλά θέλω βοήθεια, γιατί τώρα ακόμα το αυτοκίνητο δεν είναι ολοκληρωμένο. Εντάξει, ναι, θέλει πρόγραμμα, δεν είναι ό,τι καλύτερο, αλλά βάλ το. Θέλετε να το ακούσετε. Θέλετε να ακούσετε RX-7. Έλα. Λοιπόν, πάμε. Θυμάσαι, πιστεύω, πώς παίρνουν το αυτοκίνητο μπροστά, Εννοείται. Α, εντάξει. Δίνουμε λίγο γκαζάκι λογικά. Ρόταρι είναι. Ρόταρι είναι, θα πάρει. Έλα, παιδιά, εντάξει, να πω κάτι. Σκληροπυρηνικό ρόταρι. Νομίζω είναι ο ορισμός του ρόταρι το RX-7. Πώς κάνει έτσι. Τώρα θέλω να κάνω RX-7 το RX-8 μου. Θες να μπλέξεις. Θέλω να μπλέξω. Είναι ωραία μπλεξίματα. Είναι ωραία μπλεξίματα όμως αυτά. Και φαντάσου τώρα να μπει το πρόγραμμα έτσι μετά. Ναι, θα γίνει ανθρώπινο. Να πούμε ότι δεν τελειώνει εδώ η δουλειά του Αλέξανδρου. Εμείς μπορεί να ήρθαμε να το βάλαμε μπροστά. Ακόμα να ξέρεις, δεν το πιστεύω ότι το ακούσαμε. Ένα αυτοκίνητο που ήταν σίδερο, ένα αυτοκίνητο που ήταν τίποτα. Πλέον δουλεύει. Έχεις ακόμα δουλειά να κάνεις εδώ πέρα. Έχω λεπτομέρειες να τελειώσω, αλλά τα πολύ βασικά είναι όλα στη θέση τους, όλα έτοιμα. Γι' αυτό αποφασίσαμε ότι μιας και τελειώνει σιγά σιγά, ήταν ωραία στιγμή να έρθουμε, να το ακούσουμε. Δεν θα φανεί η διαφορά στο τι κάνει, γιατί είναι ουσιαστικά πράγματα τα οποία είναι πολύ τεχνικά και δεν νομίζω ότι χρειάζεται και ο κόσμος. Θα είναι πολύ. Εμείς μπλέξουμε τους ανθρώπους. Έτσι ακριβώς. Τώρα, όποιος θέλει να μάθει κάτι παραπάνω, να σε ρωτήσει. Και να σε ρωτήσει. Και να σε ρωτήσει. Έτσι, και να με ρωτήσει. Και να ρωτήσει. Και να ρωτήσει και να ρωτήσει. Αλλά, ναι. Λοιπόν, επόμενο επεισόδιο μου είπες πρέπει να είναι εξάτμιση. Ναι, πάμε να τελειώσουμε με αυτό. Να μπει και wideband απάνω για να μπορούμε να βλέπουμε και αναλογίες καυσίμου. Και intercooler, ψυγείο εδώ μπροστά. Όλα για να μπορεί να λειτουργεί, γιατί τώρα το βάλαμε χωρίς ψυγείο και κάποια πράγματα, αλλά το βάλαμε για λίγο. Ναι, για λίγο, εντάξει, ίσα που. Λοιπόν, θέλω να πω και πάλι ένα μπράβο. Να είσαι καλά, Δημήτρη. Τα καταφέραμε. Θέλω να πω ότι τον Αλέξανδρο θα βάλω το Instagram σου. Μπορείτε να το βρείτε εκεί και να το ρωτήσετε κι εσείς ό,τι θέλετε για RX-7. Ασχολείται πάρα πολύ, το αγαπάει αυτό που κάνει. Φαίνεται νομίζω. Έβαλες πάρα πολύ μεράκι. Ένα τεράστιο ευχαριστώ, γιατί αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα είχαμε κάνει αυτό το μεγάλο βήμα, να ξέρεις. Δεν θα μπορούσαμε. Βρήκαμε και το κόκκινο το RX-7, βοήθησε πάρα πολύ όλο αυτό. Σίγουρα, ναι. Και Γιώργο, επειδή ξέρω ότι βλέπεις, το είπαμε κατά τη διάρκεια του βίντεο, το ξαναλέμε. Περιμένουμε τσίπουρα στο Βόλο. Βόλτα. Με τις νταμιτζάνες της μισολίτρας θα το φέρει. Δεν θα το πω καλά. Γιατί έχει πάρει πολύ αγάπη αυτό το αυτοκίνητο και σίγουρα θα το καταλάβεις όταν το πάρεις στα χέρια σου. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε like, subscribe και καμπανάκι να βλέπετε κάθε νέο επεισόδιο. Ήταν ο Αλέξανδρος, ήμουν ο Toxic και πάλι ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Σίγια.
Cabrio Life. Ηλεκτρικά. Cabrio Life.